και τον Γιώργο Ψήλια, ο οποίος μιλούσε πάρα πολύ τρυφερά στο ακουστικό μου. Ο Μαλέλης μιλούσε τρυφερά, αλλά κάποια στιγμή μιλούσε ανεξέλεγκτα. Ρε παιδί μου, συμβαίνει. Τι συμβαίνει, μπαίνει, συμβαίνει. Συμβαίνει, συμβαίνει. Έτσι είναι η δουλειά μου. Και εγώ είχα σκηνοθέτει ο οποίος έριχνε καντήλια. Λέω αρχισυντάκτης και διευθυντής μου στο κορυφό. Είχα και τη Ζήνα Κουτσελίνη στο αυτή. Επίσης είχα και σκηνοθέτη, θέλω να σας πω. Πίσω όταν έκανε εκπομπή πρωινό καφέ, έφερνε τηλέφωνο την Ελένη Μενεγάκη και της έλεγε ότι ήταν κούκλα. Ναι, εγώ η Ελένη Μενεγάκη ήταν κούκλα, όχι εγώ. Έκανε εκπομπή μία εβδομάδα. Πρωινό καφέ δεν πρέπει να έχω κάνει παραπάνω. Ναι. Που δεν καταλαβαίνω που πάνε τέσσερα μέσα στο πλατό. Ψάχνομαι κι εγώ. Και εγώ δούλευα πάντα με ανοιχτό το ακουστικό όλη ναι, τη διάρκεια τη εκπομπή. Και στις ειδήσεις. Ναι, γιατί και στην εκπομπή. Εδώ άντζα να το κλείνω. Ναι, ναι. Και ξαφνικά ακούω το σκηνοθέτη μου, ο οποίος πλέκει το εγκόμιο σε μία κυρία και πόσο όμορφη είσαι και πώς. Και λέω, μήπως θα πάρω τα πάνω, μήπως τα λύσει. Και τελικά συνειδητοποίησα ότι τα έλεγε στην Ελένη Μενεγάκη. Είχε πάρει στην αντίθετη εκπομπή. Αντέδρασε. Στον Αλφα. Δεν αντέδρασε. Όχι όπως φέρετε στο δημοσίευμα να αντέδρασε. Εγώ θέλω να κάνω μία ερώτηση στην Ανάσα. Ας πω μισό λεπτά, παιδιά μου, να το ολοκληρώσουμε το Μαλέλη σαν αρχισυντάκτη, το Ψήλια και